Παιδιά, σήμερα θα κάνουμε unboxing μια καμπανούλα που έφτιαξα με τη γιαγιά μου. Λοιπόν, πάμε. Και άμα θέλουμε, μισό παιδιά λίγο, να δείτε και το ηχιάκι μου, το ραδιάκι μου. Για να χαρούνε καρδιές. Ωραία. 5 βατ. Έχω νεότερα για την καμπανούλα σε λίγο. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η καμπανούλα. Έχει και το σταυρό της. Πάμε να τη χτυπήσουμε. Για να καταλάβετε πώς την έφτιαξα, εδώ έχει. Εδώ είναι και ο σταυρουδάκος. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε να τη χτυπήσουμε. Με δύναμη. Αυτή είναι η καμπανούλα, παιδιά. Την έφτιαξα, όπως σας είπα, ξανά με τη γιαγιά μου. Θα τη βάψω, θα βάλω λίγο σταυρούς και γεια σας!